Καλημέρα και από μένα σε όλους. Συνεχίζουμε το συνέδριό μας ξεκινώντας με το πρώτο πάνελ, το οποίο έχει θέμα τις προκλήσεις και τις ευκαιρίες της δημοσιογραφίας των δεδομένων. Έτσι, ένα πολύ καινοτόμο αντικείμενο και ως αντικείμενο μελέτης, αλλά και ως πρακτική δημοσιογραφίας. Έτσι, τα δεδομένα και όχι οποιαδήποτε δεδομένα, αλλά τα δομημένα δεδομένα. Και αυτό έχει τη σημασία του. Έχω μαζί μου τους πολύ καλούς συναδέλφους, τον Νίκολας Κάιζερ Μπρίλ, προγραμματιστή και δημοσιογράφο, ο οποίος θα μας μιλήσει για τα πλεονεκτήματα και τις δυσκολίες της δημοσιογραφίας των δεδομένων. Τον καθηγητή Γιάννη Σκαρπέλο, στο Πάντιο Πανεπιστήμιο, ο οποίος θα μας μιλήσει για την διδασκαλία, για τους τρόπους και τις μεθόδους της διδασκαλίας στην χρήση των δεδομένων, και τον καθηγητή Μωυσή Μπουτουρίδη από το Πανεπιστήμιο Πατρών, ο οποίος θα μας μιλήσει για τα big data και την σύνδεσή τους και τη σχέση τους με κοινωνικά κινήματα. Προτείνω να αρχίσουμε με αυτή τη σειρά. I will welcome Nicholas Kaiser-Bill to start with his exposé and his speech, and then we will follow up with the other lecturers. Well, thank you all for being here. So what I want to share with you in the next 10 minutes is just a few thoughts on the relationship between truth and data-driven journalism. Data-driven journalism, for those who are not familiar with the concept, is the idea of doing journalism using structured data. In a way, it's a bit like doing social science for journalism. Like, you ask a question, use data to find the answer, and you have your story. And I've been the reason I chose this topic, or I was invited to talk about this topic, is that I've been doing this data-driven journalism for the past 8 years, and I have a company called Journalism Plus Plus, and that's an agency that specializes in data-driven journalism. And yeah, I mean, we're doing kind of many things in Europe. In 10 minutes, it's going to be very hard to say everything I prepared. So I wrote it down in text format at the URL you have on the screen, which is bit.ly/ddj-truth. You can just check it out if you want to have the full story. So let me get started. Why did I want to talk to you about the post-truth public sphere? Well, you might have followed the Brexit campaign in the UK in the past few months. And this was one of the key arguments of the pro-leave camp. And what it says here is that the United Kingdom gives 350 million each week to the European Union, which is obviously very false. And Brexit is just one example. You might have heard of Donald Trump in the United States, who's also very good at telling lies when he speaks. But then again, this is not new. You might remember this.
This is a picture from 2002 when the United States were about to invade Iraq, and this is Colin Powell saying to the United Nations that Iraq had weapons of mass destruction, which was false, and everyone at the time knew it. So using lies in the political discourse, using lies in the public sphere, is not new at all. You can go back in time to the Vietnam War, which was also started on a lie. I believe that Greece entered the Eurozone by faking its public accounts, and everyone at the time knew it. France, the French government, also lies about its involvement in the war, in the genocide in Rwanda. So lies are just a normal part of the public sphere. But what is new, what has emerged in the past few years, is that people, I mean, politicians and people who are active in the public sphere don't hide themselves when they lie anymore. This guy here on the screen is Michael Gove. He was a member of the British government, and he was campaigning for Brexit. And what's interesting is that once he was on TV, he was being interviewed about the figure of £350 million a week. And the interviewer says, "Well, Mr. Gove, you know the figure is false. Everyone is saying it. All the experts are saying the figure is false. Why do you keep saying it?" And what's really interesting is that Gove answered. I mean, he didn't answer, "Well, these people are wrong. I'm right." He said, "These people are experts, and people are fed up of experts who are always right." So he said, basically, "Well, I know I'm wrong, but I don't care about truth and falsehood anymore. People are fed up with that." And he's not the only one saying that. If you go next door to France, for instance, the Prime Minister of France said last year about terrorism, he said that we should not try to explain terrorism because it would be like excusing it. So he basically said that trying to find the causes of terrorism, trying to find the truth about terrorism was not something that we should do. So that's why I'm talking about this post-truth public sphere. Most of the public spheres in Europe today are such that politicians, the different actors, do not want to make a difference between truth and lies anymore. And the thing I wanted to develop was what can data-driven journalism do? Because as I told you at the beginning, data journalism is a lot about applying the scientific method to journalism. It's a lot about producing factual truth. And well, surely there is something that data journalism can do to bring truth back in the public sphere. And it's working. We've talked about the Panama Papers already. This picture is from Reykjavik, Iceland, a few days after the Panama Papers were published. And this is probably 20% of the population of the country demonstrating against the Prime Minister who appeared in the Panama Papers. And following this pressure, the Prime Minister stepped down, and I think they're having elections right now. So the work of data journalists works to shape the public sphere. And of course, the Panama Papers is a one-off thing. I mean, you don't have leaks every day. But if you look at the daily routine of data journalists, you'll find a similar result, that it does work. I couldn't find any study, any scientific study on data journalism in itself, but you have a few studies about fact-checking in the US. You have about 6 or 8 studies that basically show that fact-checking does work, that people like to read fact-checking, that people, when they read fact-checking, they end up admitting the truth more often, or that they end up more informed about the public debate. And what's really interesting is that this works for well-educated people, from people who vote Democrat, but it also works for Republicans and for the less well-educated. So basically, data journalism does work to produce truth. People like that. And so my question that follows is, why don't we see more data journalism? I mean, data journalism has been around for the past 10 years. If it's working well to produce truth, why aren't media outlets producing more of it? And the answer to that
comes from looking at what data, what newsrooms, what media outlets actually do. And if we look only at Europe, media outlets work in three different ways. The first case how media outlets work is that when you have one oligarch that owns the newsroom, can be an oligarch, can be a nation state, same thing. And what does the oligarch want? He or she wants to maximize his or her influence. They don't care much about the truth in general. And this is a French oligarch, Serge Dassault, who owns the Dassault Aviation Company, the planes and the bombs. And he also owns the number two newspaper in the country. And obviously, he's not too keen about producing truth. He's much more interested in producing influence. So for him, there is no reason to invest in data journalism, to invest in truth in journalism. Case number two is when advertisers finance the newsroom. So in this case, the newsroom works for advertisers, and advertisers want to sell products. And again, advertisers are not really interested in the truth. The reason I have a screenshot here of the Telegraph and HSBC is because when the Swiss leaks were published 2 years ago, 3 years ago, HSBC, who was named in the Swiss leaks, called the Telegraph and said, well, don't publish this story. And because HSBC was a big advertiser in the Telegraph said, sure, we're going to kill the story to please you. So again, no relationship whatsoever between how the newsroom lives and a need to produce truthful journalism. And you might say that you have something called journalism ethics. This sentence here is the first article of the Munich Declaration, which is the cornerstone of journalism ethics in Europe. And it says that journalists have to respect the truth no matter what the consequences will be. And it's really nice. I mean, the Munich Declaration is a great document. But then again, it doesn't explain how you can have lies printed on the front page of major newspapers in Europe. So this criminal break-in, our soft jail, is a plain lie printed in front of the Daily Mail. And the reason you have that is that because journalism ethics, as you well know, are not enforced anywhere in Europe. I mean, there is no journalism tribunal, and no journalist has ever been accused of publishing a lie. Third case, sorry. How you can finance journalism in Europe is when readers pay for journalism directly. You might know The Correspondent in the Netherlands, financed by readers. You might know Mediapart in France, financed by readers. And these two news operations are great investigative newsrooms. They do great work. But you have to look at the big picture, and most of the reader-financed journalism in Europe looks like this. This is Valeurs Actuelles. This is a French weekly, which is the most dynamic in France. And obviously, they print a lot of lies, and they print them because that's what their readers want to read. So basically, case one, case two, case three, you see that no newsroom has an interest in publishing the truth, and they have no interest in investing a lot in data journalism. And to conclude, why don't we see more truth? Why don't we see more data journalism in Europe today? Well, the answer is quite easy. It's because truth in itself is a niche market, and most media outlets have absolutely no reason or willingness to have anything to do with the truth. Thank you very much. Thank you very much, Nicolas. I propose that we make questions and the dialogue after the three speeches. I take note of the use of research methods in social sciences that are necessary in order to produce, to do data-driven journalism, which is very important. And also, your exposé shows very well the question, what is finally the truth? But we will have the opportunity to discuss it a bit later. Θα ήθελα να πέρασω τώρα στον καλό συνάδελφο Γιάννη Σκαρπέλο για τη δική του ομιλία. Γιάννη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ το
τους ανθρώπους που διοργάνωσαν αυτό το συνέδριο και είχαν την καλοσύνη να με καλέσουν και εμένα. Είμαι από το απέναντι, είπανε, πεζοδρόμιο, από το Πάντιο. Και δεν είμαι δημοσιογράφος, δεν διδάσκω δημοσιογραφία, είμαι κοινωνιολόγος. Και το κύριο ενδιαφέρον μου είναι οι εικόνες, και μάλιστα οι πολλές εικόνες, έτσι. Έχω μπλεχτεί με το ζήτημα των μεγάλων δεδομένων, που δεν είναι όμως εύκολο να τα διαχειριστεί κανείς με τον ίδιο τρόπο που διαχειρίζεται τα υπόλοιπα δεδομένα. Άκουσα δύο εξαιρετικές εισηγήσεις πριν από τη δική μου, του Ντάγκελμαν και του Νίκολας, και θα ξεκινήσω από μια ερώτηση που έκανε ο Νίκολας. Why isn't there data journalism? Να μια καλή αφετηρία. Και η απάντησή μου θα ήταν ότι καταρχήν ένα μεγάλο πρόβλημα είναι ότι ανακαλύψαμε αυτό το πεδίο, αλλά δεν έχουμε εκπαιδεύσει τους δημοσιογράφους έτσι ώστε να είναι προετοιμασμένοι για μια τέτοια αναζήτηση. Από την άλλη μεριά, παίρνοντας μια ακόμη ατάκα από τον Dan Gilmore, το «Always make new mistakes», σκέφτηκα ότι σήμερα θα ήταν χρήσιμο να μοιραστώ μαζί σας τα περσινά μου λάθη, έτσι ώστε συλλογικά να σκεφτούμε τα καινούργια λάθη που θα κάνουμε, χωρίς να επαναλάβουμε τα ίδια. Πέρυσι, το Τμήμα Επικοινωνίας Μέσων και Πολιτισμού ξεκίνησε ένα καινούργιο μεταπτυχιακό πρόγραμμα με τίτλο «Νέα Μέσα και Δημοσιογραφία». Εκεί μου ζητήθηκε να κάνω ένα μάθημα για τις πρακτικές των δεδομένων. Ενθουσιάστηκα, οφείλω να πω, και θα σας μιλήσω λίγο για αυτή την εμπειρία. Τα δεδομένα μου, λοιπόν, καταρχήν, τα δεδομένα. Όπως σας είπα, δεν είμαι δημοσιογράφος, διδάσκω όμως θέματα που έχουν να κάνουν με νέες τεχνολογίες από το 99. Έχω διδάξει HTML, σχεδιασμό website, διαδραστικά πολυμέσα, μασίνημα και τα τελευταία χρόνια εφαρμογές για κινητές συσκευές. Το data practices ήταν κάτι μεγάλο και άρχισα να ψάχνω τι κάνουν οι υπόλοιποι στο όλο τον κόσμο. Δεν βρήκα πολλούς, αλλά βρήκα ορισμένους πάρα πολύ ενδιαφέροντες. Και το πρόγραμμα των μαθημάτων που σχεδίασα περιελάμβανε όλα όσα έβρισκα να είναι στάνταρ σε διάφορες εκδοχές και με διάφορες αναλογίες. Ποια είναι τα ανοιχτά δεδομένα, πώς ζητάμε δεδομένα, τα λεγόμενα FOIA requests, πώς παρουσιάζουμε τα δεδομένα, πώς τα οπτικοποιούμε με απλά προγράμματα όπως το Excel ή με λίγο πιο σύνθετα όπως το Python, πώς καθαρίζουμε τα δεδομένα μας, γιατί συνήθως θέλουν λίγο καθάρισμα με το OpenRefine, πώς μπορούμε να κάνουμε δημοσιογραφία χρησιμοποιώντας sensors, μίλησε γι' αυτό ο Dan πιο πριν, ή drones, κάτι που είδαμε να γίνεται όλο και περισσότερο τον τελευταίο καιρό. Και μετά τα δεδομένα έρχεται το reality check. Το οποίο αρχικά, κατά την άποψή μου, ήταν μάλλον αρνητικό. Όταν ζήτησα από τους φοιτητές να μου πούνε αν έχουν ανοίξει έστω και μια φορά ένα spreadsheet στο Excel και να δούνε πώς είναι, όχι να έχουν δουλέψει, οι μισοί φύγανε. Και έτσι μείνανε αυτό που θα ονόμαζα the dedicated few. Δύο από αυτούς τους few είναι εδώ κοντά μας σήμερα, γιατί συνεχίζουν την αναζήτησή τους σε αυτή την κατεύθυνση. Επίσης, κάποιοι υποψήφοι διδάκτορες πίστηκαν από την ύπαρξη αυτών των λίγων να έρθουν και να συνεχίσουν να παρακολουθούν αυτή την προσπάθεια και να συμβάλλουν πια σε ένα συνεργατικό μοντέλο και όχι τόσο διδακτικό. Ένα μεγάλο πρόβλημα ήταν τα χρήματα. Όταν μιλάμε για αισθητήρες, όταν μιλάμε για drones, σημαίνει κάποια έξοδα τα οποία το Πανεπιστήμιο στις παρούσες συνθήκες δεν μπορούσε να καλύψει και έτσι έπρεπε να
πετάξουμε τα μισά στη θάλασσα. Ένα άλλο πρόβλημα είναι ότι οι φοιτητές που έρχονται από το χώρο των κοινωνικών επιστημών και των ανθρωπιστικών επιστημών, συχνά πυκνά έχουν διαλέξει αυτό το πεδίο της δημοσιογραφίας ή των κοινωνικών σπουδών, κυρίως γιατί δεν χώνευαν τα μαθηματικά. Και αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Δεν είναι απλά κάτι με το οποίο γελάμε. Είναι ένα πρόβλημα το να διαλέγεις κάτι επειδή δεν θέλεις το αντίθετό του. Θα ήταν καλύτερα να λέγαμε ότι το 90% των φοιτητών που πηγαίνουν στις φιλοσοφικές, στις κοινωνικές επιστήμες, πηγαίνουν γιατί αυτό θέλουν να κάνουν και όχι επειδή δεν θέλουν τα μαθηματικά. Επίσης, το πρόγραμμα σπουδών στο γυμνάσιο και στο λύκειο λέει ότι για να μάθεις να γράφεις κώδικα, το οποίο είναι κάτι πάρα πολύ απλό, είναι σαν να μάθεις να γράφεις σε μια ξένη γλώσσα. Ωστόσο, δεν το αντιμετωπίζει σαν ένα ζήτημα που σχετίζεται με τη φιλολογία, με τη γλωσσολογία, με τις ανθρωπιστικές επιστήμες, αλλά σαν κάτι που σχετίζεται με τα μαθηματικά. Σαν να γράφαμε για assembly. Δηλαδή εκείνη τη γλώσσα που είναι με 0 και 1. Και δεν χρειάζεται μαθηματικά για να ξέρεις να υπολογίσεις το 0 και το 1, αλλά αυτό θα μας το πει καλύτερα ο Μωυσής. Εν πάση περιπτώσει, ακόμη και πολύ απλές εκδοχές προγραμματισμού, τώρα από ό,τι μαθαίνω μπαίνουν κάποιες τέτοιες εκδοχές στα σχολεία, όπως το Scratch, ας πούμε, ή το App Inventor που έχει αναπτύξει το MIT ακριβώς για να κάνεις ένα είδος κώδικα σαν να παίζεις με Lego. Ήταν μέχρι τουλάχιστον την ηλικία των σημερινών φοιτητών εκτός συζήτησης για αυτές τις επιστήμες. Είναι πρόβλημα το γεγονός ότι δεν μαθαίνουμε τους ανθρώπους μας στο προπτυχιακό επίπεδο να κάνουν κάτι τέτοιο. Απλά παίρνουμε έτοιμο το SPSS και τους λέμε άμα το χ τετράγωνο είναι καλό τότε τελείωσε. Χωρίς να εξηγήσουμε καν γιατί το χ τετράγωνο είναι καλό ή είναι κακό. Επομένως δεν μπορώ να φέρω ούτε το Python, το οποίο βλέπω ότι χρησιμοποιείται πάρα πολύ συχνά στο data journalism, ούτε το Ruby on Rails που αγαπά πολύ ο Μωυσής, ούτε την R, ούτε τίποτα. Επίσης, δεν μαθαίνουν να χρησιμοποιούν δεδομένα σε ψηφιακή μορφή οι φοιτητές μας στα πανεπιστήμια μας. Μαθαίνουν να χρησιμοποιούν την πληροφορία και η λέξη πληροφορία πάει στην πιο κακή της εκδοχή, στο ότι να είναι. Δηλαδή, σε κάτι που χρειάζεται να καθαριστεί στη συνέχεια, αλλά όχι τεχνικά, αλλά ιδεολογικά. Παιδαγωγικά. Έτσι, ένα τρίτο πρόβλημα ήταν ότι όταν προσπάθησα να βρω τι ισχύει για το αίτημα για ανοιχτά δεδομένα ή για κλειστά δεδομένα που θα πρέπει να έχει πρόσβαση ένας δημοσιογράφος και για τη διαδικασία που ακολουθείτε, προσπάθησα να μιλήσω με το Υπουργείο Εσωτερικών, έφτασα να μιλήσω με τη γραμματέα του αναπληρωτή υπουργού που είναι αρμόδιος για αυτά τα πράγματα, μου υποσχέθηκαν ότι θα δούνε το αίτημά μου και ακόμη το βλέπουν. Έκτοτε δεν μπόρεσα καν να μιλήσω με κανέναν από εκεί. Πρόκειται βεβαίως για το Υπουργείο που με το data.gov.gr προσφέρει τα ανοιχτά δεδομένα στην κοινότητα όχι μόνο των δημοσιογράφων αλλά στο σύνολο της ελληνικής κοινωνίας. Ένα άλλο πρόβλημα είναι ότι αποφασίσαμε να χρησιμοποιήσουμε το News Lab Tools της Google, το οποίο αποδείχτηκε πως δεν συνεργαζόταν καλά με τα ελληνικά. Έτσι, ενώ είχαμε πάρα πολύ ενδιαφέρουσες ιδέες για να χρησιμοποιήσουμε τα ανοιχτά δεδομένα που βρίσκαμε στο data.gov.gr, στην πραγματικότητα δεν μπορούσαμε να τα κάνουμε τίποτα. Οι χάρτες δεν δούλευαν και όταν κατορθώσαμε να μετατρέψουμε τα ελληνικά σε λατινικά στοιχεία, μήπως και δουλέψουν, μας βγάζανε την Αθήνα κάπου στο Βελιγράδι. Όχι, στο Βουκουρέστι, στη Ρουμανία. Είναι, επομένως, ήταν μια οδυνηρή εμπειρία το ότι μείναμε χωρίς εργαλεία, χωρίς κώδικα, χωρίς τη δυνατότητα να ζητήσουμε δεδομένα,
και με δεδομένα που δεν είχαμε τι να τα κάνουμε. Έτσι, εκεί ήταν το σημείο καμπής, η στιγμή της μεγάλης απογοήτευσης, και εκεί συναντήσαμε κάποιους ανθρώπους που ήρθαν και μας μίλησαν, όπως τον κύριο Σμυρνέο, την δημοσιογράφο την Τίνα Διδασκαλοπούλου, με αφορμή ένα δημοσίευμα στην εφημερίδα των συντακτών που είχε data visualization, στα οποία μας φάνηκαν ενδιαφέροντα και προβληματικά, την καθηγήτρια την κυρία Καραμεσίνη που είχε κάνει την έρευνα πίσω από εκείνα τα δεδομένα, και κάποιους ακόμη που ασχολούνται με infographics στο Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων. Έτσι, σώσαμε το εξάμηνο, αλλά η πρόκληση έμεινε πρόκληση αναπάντητη, και κλείνοντας θα πω ότι κάποιοι φοιτητές όμως παρόλα αυτά πίστηκαν ότι το πεδίο έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Και έχει ενδιαφέρον ακριβώς όσο θέτει προβλήματα δεοντολογίας, σαν και αυτά που παρουσίασε ο Νίκολας πιο πριν. Θέτει δηλαδή τον δημοσιογράφο ξανά στη θέση αυτού που αναζητά την αλήθεια και προσπαθεί να την ανακαλύψει, παραβιάζοντας όλα αυτά τα εμπόδια, τις κλειστές πόρτες, και φτάνοντας εν τέλει σε δεδομένα που κάτι θα μπορέσει να κάνει. Έτσι λοιπόν, όταν έλαβα αυτή την πρόσκληση να είμαι σήμερα μαζί σας, ήρθα περισσότερο για να σας ακούσω και να ακούσω τους ομιλητές, και να βλέπω ότι έχει κάποια πάρα πολύ ωραία workshops στη συνέχεια, και να μάθω κι εγώ μαζί σας, παρά να σας διδάξω περισσότερα. Νομίζω όμως ότι το να μιλάμε για την εμπειρία μας, το να σκεφτόμαστε ότι η δημοσιογραφία δεν είναι κάτι που ξεκινάει όταν πιάνεις δουλειά σε ένα μέσο, αλλά ξεκινάει πολύ πιο πριν, με την εκπαίδευση που λαβαίνει κανείς, και το να σκεφτόμαστε τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε, έτσι ώστε συλλογικά να προσπαθούμε να σκεφτούμε τρόπους να ξεπεράσουμε τις δυσκολίες, είναι πάντα κάτι πάρα πολύ χρήσιμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον Γιάννη τον Σκαρπέλο. Συγκρατώ από αυτά που είπε ο Γιάννης, ότι αυτό που ονομάζουμε media literacy, new media literacy, digital literacy, εκπαίδευση στα μέσα, στα νέα μέσα, ψηφιακή εκπαίδευση, στη χρήση δεδομένων, συνεχώς είναι ένα πεδίο το οποίο συνεχώς διευρύνεται και αποτελεί πρόκληση, και επίσης χρειάζεται να το δούμε και από άλλη σκοπιά και από άλλη γωνία, και ότι επίσης η εκπαίδευση στη χρήση δεδομένων ή στα μέσα, στα νέα μέσα, δεν είναι μια διαδικασία γραμμική όπου ο ένας διοχετεύει γνώσεις και ο άλλος μαθαίνει. Είναι μια αμφίδρομη διαδικασία, ένα work in progress, όπου όλοι διδάσκοντες και φοιτητές ή επαγγελματίες μπορούμε να πάρουμε πολλά πράγματα. Και δίνω το λόγο στον Μωυσή τον Μπουτουρίδη για τη δική του συμβολή στο πάνελ. Λοιπόν, θα κάνω μια παρουσίαση η οποία είναι περισσότερο προσανατολισμένη στη συζήτηση μιας συγκεκριμένης, ξεχασμένης κοινωνιολογικής παράδοσης, αυτής του Γκάμπριελ Τάρτ, η οποία όμως ήρθε στην επιφάνεια από ανθρώπους σαν τον Ντελέζ και τον Λατούρ, και έχει πάρα πολύ μεγάλη και συγκεκριμένη συνάφεια για τη δουλειά που κάνουμε στις κοινωνικές επιστήμες, στην κοινωνιολογία, στη δημοσιογραφία και στα μίντια και ούτω καθεξής, για το πώς πρέπει να αντιμετωπίσουμε το θέμα της αντίθεσης μέσα στις κοινωνίες με έναν μετρήσιμο, στατιστικό, μαθηματικό τρόπο. Μιλάω στα ελληνικά, αλλά αυτό θα το μεταφράσω και στα αγγλικά, θα το βάλω το κείμενο και κάπου σε κάποιο site, και αν υπάρχει χρόνος στη συνέχεια, θα ήθελα να δείξω κάποια συγκεκριμένα πειράματα για τη δουλειά που έχουμε κάνει τελευταία πάνω στα Panama Papers. Αυτό θα ήταν σε κόστος του χρόνου που μπορώ να έχω, και επίσης αυτό θα ήταν πιο κατάλληλο αν μπορούσε να γίνει σε ένα μικρό workshop, για να δείξω στους ενδιαφερόμενους πώς μπορούν να χρησιμοποιούν εργαλεία της πληροφορικής και των δικτύων για να κάνουν συγκεκριμένες αναλύσεις μέσα σε μεγάλα δεδομένα. Αν και δεν είναι στο πρόγραμμα κάτι τέτοιο, επειδή θα καθίσω μέχρι Κυριακή, είμαι στη διάθεσή σας. Σας μιλήσουμε με τους ενδιαφερόμενους για το πώς θα μπορούσατε να δείτε τέτοια πράγματα. Λοιπόν,
Αρχίζω με τον Γκάμπριελ Τάρντ. Ο Γκάμπριελ Τάρντ, ως το 1890, ήταν ο σημαντικότερος κοινωνιολόγος στη Γαλλία. Βασίλευε στην κυριολεξία σε μια αποκλειστικά γαλλική τα χρόνια εκείνα επιστήμη. Τότε ακριβώς ανέτειλε το αστέρι του Εμίλ Ντρικέμ, του κοινωνιολόγου, που όχι μόνο διαδέχθηκε τον Τάρντ στην κορυφή της επιστημονικής αυτής πειθαρχίας, αλλά και της επιρροής σε άλλους κοινωνιολόγους, όπως και συνολικά στη δημόσια σφαίρα της Γαλλίας. Σε λιγότερο χρόνο από μια δεκαετία, ο Ντρικέμ κατάφερε όχι μόνο να εκπαραθυρώσει τον Τάρντ από το θρόνο του και να τον καταλάβει αυτός ο ίδιος, αλλά το σημαντικότερο να επιβάλλει ένα πλήρως αντιδιαμετρικά αντίθετο παράδειγμα από εκείνο που προωθούσε και ενέπνε τον Τάρντ στην αναδυόμενη τότε επιστήμη της κοινωνιολογίας. Στη συνέχεια, για περίπου έναν αιώνα, το έργο του Τάρντ βρέθηκε στη λύθη και στο περιθώριο της ιστορίας. Και έτσι έμεινε εντελώς παραμελημένο στην κοινωνιολογία μέχρι τις 2-3 τελευταίες δεκαετίες του 20ου αιώνα, που το επανέφεραν στην επικαιρότητα δύο Γάλλοι φιλόσοφοι, ο Ζιλ Ντελέζ και ο Μπρινό Λατούρ. Η κύρια διαφορά του Τάρντ με και από την κυρίαρχη κοινωνιολογική παράδοση, η οποία φυσικά είχε επιβληθεί και ήταν εντρικημενικής προέλευσης, μπορεί να περιγραφεί σε αναφορά με κάποιους διεισμούς, οι οποίοι είναι εντελώς αντίστοιχοι. Με τον διεισμό του μίκρο και του μάκρο, με τον διεισμό των συστατικών και της δομής, του μέρους και του όλου, της διακριτικοποίησης και της συνάθρησης, της βάσης και του επικοδομήματος και σε τελευταία ανάλυση με τον διεισμό των ατόμων και της κοινωνίας. Όχι μόνο ο Τάρντ απέρριπτε την ανεξαρτησία των μικρομορφωμάτων από τις μακροδομές, αλλά ιδιαίτερα σε ό,τι αφορά την κοινωνιολογία, δεν μπορούσε να δεχθεί τη συγκρότηση του οποιοδήποτε όλου σαν μια οργανική ενότητα που διεκδικούσε αξιωματικά την προνομιακή τοποθέτησή της μέσα σε μια σχέση πλήρους λειτουργικής ισοδυναμίας με τα στοιχεία της, με τα μέρη της που την συνέθεταν. Αυτό δεν σήμαινε ότι ο Τάρντ ήταν ένας απόλυτος και κατηγορηματικός ατομιστής. Ακριβώς το αντίθετο. Για την ακρίβεια, υποστήριζε ότι τα πάντα συμμετέχουν σε μια δική τους ενότητα, συγκροτούν τη δική τους κοινωνία. Παντού, όχι μόνο στην ιστορία, τον πολιτισμό, την οικονομία, την κοινωνία, αλλά και μέσα στη φύση και στην τεχνολογία. Από κοινωνίες ζώντων οργανισμών ως κοινωνίες άστρων, γαλαξιών ή κοινωνίες του κάθε είδους στοιχείων της φύσης και του κόσμου. Αλλά για τον Τάρντ, η συγκρότηση αυτής της πανσπερμικής κοινωνίας δεν ήταν μια αναδυόμενη, emergent ή επισυμβαίνουσα, supervenient μορφή των όντων, υλικών ή άλλων, ή μια αναδιόρθωση σε ανώτερο, δήθεν πιο οργανωμένο επίπεδο. Η κοινωνία για τον Τάρντ δεν αποτελούσε τίποτε το οντολογικά ή πολύ περισσότερο επιστημολογικά διαφορετικό από την ίδια τη γυμνή ύπαρξη των συστατικών στοιχείων της. Αντίθετα, τα μέλη μιας κοινωνίας είναι οι πραγματικές, ζωντανές, δυναμικές οντότητες που κινούνται και αλληλοπιδρούν για να δημιουργήσουν και να διαπλάσουν τα ίδια και από μόνα τους την ενότητα και την ταυτότητα των εαυτών τους, των σχέσεών τους και της κοινωνίας τους. Παρότι ο Τάρντ, λέγοντας «τα πάντα είναι μια κοινωνία», «everything is society», εννοούσε στην κυριολεξία «τα πάντα». Οποιαδήποτε κοινωνία, με μέλη οποιαδήποτε πράγματα, οργανικά ή ανόργανα, στη συνέχεια εμείς ας περιοριστούμε στην κατανόηση αυτής της κοινωνίας όπως δίνεται από το αντικείμενο της κοινωνιολογίας, δηλαδή σαν μια κοινωνία ανθρώπων. Τα συστατικά στοιχεία μιας τέτοιας κοινωνικής συγκρότησης, ο Τάρντ τα ονόμαζε μονάδες, προφανώς δανειζόμενος την ομώνυμη έννοια του Leibniz, με μια όμως κρίσιμη και σημαντική οντολογική διαφορά από τον Leibniz. Ο Leibniz θεωρούσε ότι ήταν ο Θεός η δύναμη της συνοχής των μονάδων, αυτός που συνέδεε τις μονάδες μεταξύ τους στη συνύφανση του όλου της κοινωνίας τους. Αντίθετα για την αθεϊστική μοναδολογία του Τάρντ, ήταν η ελεύθερη βούληση για δράση των μονάδων, που μπορούσαν να αλληλοεπιδρούν και να αλληλοστοχάζονται τους εαυτούς τους, ο μόνος τρόπος που μια δομή, μια κοινωνία μπορούσε να συνυφανθεί από τα στοιχεία της, τις μονάδες που τη συναποτελούσαν. Επιπλέον, ο Τάρντ θεωρούσε ότι η ελεύθερη αυτοδύναμη συνύφανση του κοινωνικού όλου από τα μοναδολογικά μέρη του υλοποιόταν μέσω δύο τυπικών μηχανισμών ψυχολογικής ή συμπεριφορικής δράσης.
της επιβολής της μιας μονάδος πάνω σε μια άλλη και της μίμησης της μιας μονάδας από μια άλλη. Πάντως η μίμηση για τον Dart, πάρα πολύ σημαντική έννοια, όπως και συνέχεια η επανάληψη για τον Deleuze, ήταν μια απόλυτη και καθολική επανάληψη, που ποτέ δεν μπορούσε να είναι η ίδια, να αναπαραγάγει στην εντέλεια την αρχή της. Αλλά διαρκώς τη μετατόπιζε όλο και πιο πέρα, τη μετέβηδε από τη μια μονάδα στην άλλη, με έναν τρόπο που σήμερα θα λέγαμε καθαρά επιδημιολογικό, όπως ακριβώς ένας ψήθυρος ή ένας ιός μεταδίδεται μέσα σε ένα δίκτυο. Ας προσέξουμε όμως ότι οι σχέσεις αλληλεπίδρασης μεταξύ μονάδων δεν ήταν απλά και μόνο αυτό που ο Dart ονόμαζε, είχε έναν πολύ περιγραφικό όρο, ακτίνες μίμησης, και βέβαια μπορεί κανείς να το αντιληφθεί αυτό με τη θετική ή την αρνητική έννοια ότι το πολύ φως των ακτίνων μπορεί να συσκοτήσει, αλλά επιπλέον ήταν και οι σχέσεις διανομής ή διεκδίκησης της δύναμης, καταναγκαστικής ή μιμητικής. Αυτή η σχεσιακή αγωνιστική υπόσταση ή μορφή ύπαρξης των μονάδων ήταν για τον Dart μια καθαρά ποσοτική, αριθμητική πραγματικότητα και άρα στατιστική. Για την κοινωνιολογία ή κοινωνιολογία μάλλον της σύνθεσης και της ανασύνθεσης αυτών των μονάδων, επομένως, δεν μπορούσε παρά να ήταν για τον Dart μια ποσοτική επιστήμη, η οποία δεσμευόταν από την ποσοτικοποίηση και σε τελευταία ανάλυση από την διατύπωσή της και την επεξεργασία της μέσα και μέσω διαφόρων μαθηματικών τυπολογιών και λογικών. Αυτό είναι ένα λεπτό σημείο που αφορά και εξηγεί τη συνάφεια και τη σύγχρονη επικυρότητα του Dart στην εποχή των μεγάλων δεδομένων για την κατανόηση μιας κοινής επιστημολογίας μεταξύ κοινωνιολογίας, στατιστικής και μαθηματικών. Γι' αυτό πρέπει να το συζητήσουμε λίγο πιο αναλυτικά. Για την ακρίβεια, όλες οι ψυχολογικές ή μικρομορφολογικές καταστάσεις του εσωτερικού ψυχισμού των μονάδων, οι οποίες αποτελούν τη βάση και τα κίνητρα των δράσεων και των αλληλεπιδράσεών τους, ήταν για τον Dart, ταξινομώντουσαν για τον Dart, στους συνδυασμούς τριών συγκεκριμένων πραγμάτων, της αίσθησης, της πεποίθησης και της επιθυμίας, κάτι που το υιοθέτησε και ο Deleuze στη συνέχεια. Από τα τρία αυτά πράγματα, το ένα, οι αισθήσεις, είναι καθαρά ποιοτικό, υποστήριζε ο Dart, και τα άλλα δύο, οι πεποιθήσεις και οι επιθυμίες, είναι καθαρά ποσοτικά. Για τον Dart, ο λόγος που μια αίσθηση ήταν ποιοτική είναι γιατί δεν έχει, ας μιλήσω σύγχρονα, δεν έχει διαβαθμίσεις ή αντιθέσεις μεταξύ των τύπων που προσλαμβάνονται μέσω αυτής της αίσθησης. Φυσικά οι αισθήσεις αλλάζουν, αλλά τότε μεταμορφώνονται σε κάποιον άλλο τύπο, δηλαδή γίνονται άλλες αισθήσεις, χάνουν την ταυτότητά τους. Από την άλλη μεριά για τον Dart, οι πεποιθήσεις και οι επιθυμίες πάντοτε είναι διεκδικούμενες, εναντιούμενες, συγκροσιακές, πολλωμένες γύρω από κάποιες αντιθέσεις, όχι απλώς ή διαρκώς διαδικές, 0-1 ή άντρας-γυναίκα και ούτω καθεξής, ακόμη πολύ πιο σύνθετες, αλλά τυπικά δηλαδή τοποθετημένες πάνω σε μια κλίμακα διαβαθμίσεων της έντασης και της βαρύτητας των αποχρώσεών τους. Με άλλα λόγια, η κινητήρια δύναμη κάθε κοινωνικής αλλαγής για τον Dart δεν ήταν απλώς και μόνο η μοριακή εντατικότητα ή η μοριακή επαναστατικότητα των Deleuze και Guattari, αλλά η ποσοτική συγκρουσιακή αγωνιστικότητα της ανασυντιθέμενης μοριακής πραγματικότητας. Και επιπλέον, χρησιμοποιώντας την αργό των Deleuze και Guattari, μπορεί κανείς να πει ότι οι ποσοτικές εντατικές μοριακότητες είχαν για τον Dart την προτεραιότητα, προείχαν απέναντι στις ποιοτικές μαζικοποιημένες, μόλαρ, ραβδόσεις, striations μέσα στο κοινωνικό χωρόχρονο. Για τους λόγους αυτούς και με την έννοια αυτή, ο Dart θεωρούσε ότι η οποιαδήποτε αγωνιστική συγκρουσιακή αντιθετικότητα και εν προκειμένου οι πεποιθήσεις και οι επιθυμίες δεν μπορούσαν παρά να ήταν κάποια πλήρως, αν όχι ποσοτικά, δυνητικά ποσοτικοποιήσιμα μεγέθη, τα οποία εκφράζονται με τη γλώσσα της διαφοράς, δηλαδή τη γλώσσα των μαθηματικών και της στατιστικής. Αυτό σημαίνει ότι για την κοινωνιολογική έρευνα οι αντιθέσεις και οι συγκρούσεις δεν μπορούν παρά να είναι δεδομένα, data. Σήμερα είναι τα μεγάλα δεδομένα, αύριο ποιος ξέρει. Και παρόμοια, τα εμπειρικά δεδομένα από την άλλη μεριά
δεν μπορούν παρά να προδίδουν κάποιες αντιθέσεις ή συγκρούσεις. Δεν γίνεται αλλιώς, έλεγε ο Τάρτ. Αυτή είναι ακριβώς την ισοδυναμία εμπειρικών που κατήχαν τη θέση του αντικειμενικού, ας βάλουμε ένα ερωτηματικό, δεδομένων, με τα συναισθηματικά, μάλλον με τις συναισθηματικά φορτισμένες υποκειμενικές, πάλι ένα ερωτηματικό, συγκρούσεις, είναι αυτό που προσπάθησα να περιγράψω και, το είχατε δει στον αρχικό τίτλο της παρουσίασής μου, με τον όρο αγωνιστικότητα των αριθμών, και εδώ ακολούθησα την ορολογία της μιας πολιτικής επιστήμονας, της Σαντάλ Μουφ. Ας μην παραβλέπουμε όμως το γεγονός ότι οι πεποιθήσεις και οι επιθυμίες δεν υπάρχουν ποτέ σε καθαρές, ανώθευτες, οντικές μορφές. Πάντοτε είναι ανακατεμένες με αισθήσεις, αισθήματα, αγωνίες, ελπίδες, με υποκειμενικά κίνητρα και με ψυχικές προδιαθέσεις ή εχέγγυα αμυντικών ή φαντασιακών προκαταλήψεων. Το παράδοξο αυτής της ανάμιξης είναι ότι το υποκειμενικό στοιχείο, πεποιθήσεις, επιθυμίες, είναι το, αν όχι το ποσοτικό, το ποσοτικοποιήσιμο, το μετρήσιμο, το πλαστικοποιήσιμο, βρίσκεται δηλαδή στην πλαστικότητα της αλλαγής. Είναι δηλαδή το διαρκώς αναπροσαρμοζόμενο στοιχείο της ανθρώπινης δράσης. Αντίθετα, το εμπειρικό αισθητηριακό στοιχείο της ποιοτικής διαφοράς είναι εκείνο που αμφιβάλλει, εκείνο που αντιστέκεται, που αρνείται να παραδοθεί αμαχητή στην πανοπλία της φαινομενικά αντικειμενικής επικράτειας των αριθμών, με τους οποίους όμως μετράται το ενδεχομενικό υπεκειμενικό χάος της ψυχικής εσωτερικότητας των μονάδων. Σε οποιαδήποτε περίπτωση, το δράμα, και στην κυριολεξία πρόκειται για δράμα, τη σύγκρουση της υποκειμενικής αγωνιστικότητας των αριθμητικών δεδομένων ή των μεγάλων δεδομένων με την αντικειμενική, αισθητηριακή, εμπειρική, ναρκισσιστική αδράνεια ή στασιμότητα των ποιοτικών καταστάσεων, θα οξύνεται όλο και περισσότερο στο βαθμό που η τεχνολογική προσθετικότητα για μεγάλα δεδομένα, για δίκτυα, για πληροφορική, για προγράμματα προγραμματισμού, όλα αυτά τα πράγματα που μας είπε ο Γιάννης, για όλα αυτά τα εργαλεία της μέτρησης και της μαθηματικοποίησης των εννοιών, θα συνεχίσει να διεισδύει όλο και περισσότερο μέσα στα άδυτα της εμπειρικής αισθητήριας αυτοεπιβεβαίωσης του ανθρώπινου είναι. Νομίζω ότι, και κλείνω με αυτό, με μια φράση του, ουσιαστικά ένα μότο του Μπρινό Λατούρ, ότι κάποιος όταν αλλάζει εργαλεία, αλλάζει επιστημολογία. Νομίζω είναι καιρός για τους κοινωνικούς επιστήμονες εν γέννη, για τους κοινωνιολόγους που είναι κάτι που με αφορά, αλλά και για τους μελετητές της δημοσιογραφίας, τους δημοσιογράφους επαγγελματικά ή από άποψη δραστηριοτήτων που έχουν, να καταλάβουν ότι τα καινούργια εργαλεία με τα οποία είναι όλο και περισσότερο εκτεθειμένοι, όλο και περισσότερο τα χρησιμοποιούν και έχουν βέβαια το ρίσκο όλες αυτές οι χρήσεις, όπως το περιέγραψε στην προηγούμενη παρουσίασή του ο Νταν, αλλάζουν και το ενοιολογικό πλαίσιο, την επιστημιολογία με την οποία εκτελούν το επάγγελμά τους. Κάνουν κοινωνιολογία οι κοινωνιολόγοι, κάνουν media οι επιστήμονες της επικοινωνίας, κάνουν δημοσιογραφία οι δημοσιογράφοι. Αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό. Υπάρχει η διάθεση να ξεπεραστεί η φοβία των μαθηματικών, γιατί τα νέα μέσα της πληροφορικής είναι πάρα πολύ φιλικά προς το χρήστη και όλο και περισσότεροι τα χρησιμοποιούν. Αρχίσαμε με το ίντερνετ, με χιλιαδιό πράγματα και μπαίνουμε όλο και πιο μέσα, αλλά αυτό πρέπει να καταλάβουμε ότι λίγο πολύ μας αναγκάζει να απενεχοποιήσουμε την ποσοτικοποίηση, να απενεχοποιήσουμε αυτή τη στάμπα ότι τα μαθηματικά είναι κάτι το ένοχο και κάτι κάπως μας παραδίδει στην αντίθετη πλευρά, για να καταλάβουμε ότι τα μαθηματικά και η στατιστική και τα μεγάλα δεδομένα έχουν επιπλέον μια καθαρά αγωνιστική, contentious, συγκρουσιακή διάσταση. Και αυτό ήταν ακριβώς που θα ήθελαν κάτι μήνυμα από την παρουσίασή μου να καταλάβετε. Ήταν ακριβώς το μήνυμα του Γκάμπριελ Τάρτ. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τον Μωυσή Μπουτουρίδη για αυτή την εξαιρετική παρουσίαση.
και για αυτή την ιστορική προοπτική μιας μεγάλης παράδοσης, την κοινωνιολογική σκέψη και την φιλοσοφική σκέψη, η οποία είναι εξαιρετικά χρήσιμη και απαραίτητη, ειδικά σήμερα σε μια πολλές φορές ρηχή αναφορά στο τώρα, σε σύγχρονα αντικείμενα έρευνας μελέτης ή σε νέες πρακτικές, χωρίς να έχουμε τα κλειδιά της κατανόησης και της σκέψης, χωρίς να ξέρουμε δηλαδή πώς να τα σκεφτούμε. Θα ήθελα τώρα να ανοίξει η συζήτηση, ο λόγος στο κοινό μας για ερωτήσεις. We can have a little discussion now, both in Greek and in English. Ο λόγος εσάς. Νίκο, ο Νίκος Σμυρνέος. I would like to ask a question to Nicholas και μετά μια ερώτηση για το Μωυσή και το Γιάννη. The first question to Nicholas is, do you really believe truth is a niche? Because I saw there were many reactions, notably on Twitter, on this motto you presented. And I understand the logic behind what you explained. But if we actually think it is true, this is really, really, really serious problems in journalism and media who are supposed to look for the truth. I'm not sure I agree 100% with this phrase, you know, because if we think, for instance, of the French situation, I think there is some progress. Let's think about, you know, Le Décodeur in Le Monde, for instance, who is a powerful tool now and it works better and better. I mean, it's kind of a struggle, okay? But what you said, in my opinion, is like more of a provocation than something. Which is real true. I understand the meaning of it. Η δεύτερη ερώτηση που κυρίως αφορά το Μωυσή αλλά και το Γιάννη στον θέλει να απαντήσει. Καταλαβαίνω αυτή την ανάλυση που έκανες και καταλαβαίνω γιατί έριξε το βάρος εκεί. Αλλά η δική μου εμπειρία ως ερευνητής που ασχολείται λίγο με αυτού του τύπου τις ποσοτικές έρευνες, αυτή τη στιγμή είναι η αντίθετη. Δηλαδή, το πρόβλημα που έχουμε αυτή τη στιγμή στις κοινωνικές επιστήμες δεν είναι τόσο η ενοχοποίηση, ας πούμε, των digital methods, αλλά κατά κάποιο τρόπο η θεοποίηση των digital methods. Δηλαδή, το πρόβλημα είναι το πώς θα μπορέσουμε να επαναφέρουμε αυτό το θέμα σε μια σωστή βάση. Ότι δηλαδή αυτά είναι εργαλεία, χρειάζονται μια επιστημολογική επαναπροσέγγιση, αλλά δεν είναι πανάκια. Και δεν είναι κατά κάποιο τρόπο το θέσφατο που βγαίνει από μια μηχανή και εκ των πραγμάτων είναι αντικειμενικό. Γιατί βέβαια οι υποθέσεις που έχουμε κάνει, οι επιλογές που έχουμε κάνει, οι μεθοδολογικές επιλογές που έχουμε κάνει επηρεάζουν το αποτέλεσμα όπως σε οποιαδήποτε άλλη μέθοδο. Δεν υπάρχει τίποτα το αντικειμενικό, έστω και αν τα μαθηματικά ή πληροφορική δίνουν αυτή την εντύπωση. So, great question. I think you're making one assumption that I don't share. You're making the assumption that journalists should look for the truth. And sorry, killed that. Weird. Anyway, and it's as I said. I mean, it's what's written in the books about journalism ethics. And to prepare for this conference, I tried to count the number of journalists in Europe who were fired because they published lies and they knew about it. And I could find five examples, not even five, I think, four. Anyway, and there is a real difference here between the Europe and the U.S. In the United States, this idea of journalism as something to report the truth is much more developed than in Europe. And in Europe, honestly, apart from nice declarations, I have seen nothing that could support the idea that journalists are indeed looking for the truth. And again, just by any tabloid newspaper, it's full of lies, and everybody knows about it. Second aspect about the fact that you have some progress, and it's true. I mean, you have lots of nice experiments in data-driven journalism, which is what I was talking about. But the reach is zero. You're talking about Le Monde. They have what 200,000 subscribers. It's just a little over the far right press. And you can take one example that sums it up. What happened in Cologne. Yes, but it's the biggest website of France online. So yeah, the Décodeur is online.
So, you know, you can compare. You can exactly. talk numbers, but at the end of the day, and again, that's what I was going to say. Take the example of the New Year's Eve in Cologne. I'm pretty sure all of you know that in Cologne, on December 21st, refugees are supposed to have raped many people. This is, well, I'd say 95% bullshit, but this was front page news everywhere in Europe. And you have a few journalists, I don't know if Le Monde talked about it, but Des Correspondants made a fantastic investigation about what really happened. And it reached maybe 100 million people, 100,000 people. So the difference between what lies are going to be consumed and what truth is going to be consumed is just a different order of magnitude. Να απαντήσω εγώ, του Νίκου. Ναι. Νίκο, νομίζω ότι στην ιστορία της πληροφορικής, ξέρω εγώ, του computing και των δικτύων, από τα γενοφάσκια της, υπάρχει μια αίσθηση ότι οι πρωτοπόροι δημιουργούν κάτι το breakthrough, επαναστατικό στην κυριολεξία, αλλά στη συνέχεια γίνεται από τις δυνάμεις της αγοράς, καταρχάς, ένα είδος απικιοποίησης αυτών των ιδεών, τεχνολογιών, εφαρμογών πάνω σε κάποιες άλλες κατευθύνσεις. Αυτό που διατύπωσες με την διαφορά μεταξύ ενοχοποίησης και θεοποίησης των μαθηματικών, ακριβώς απενοχοποίησης και θεοποίησης, ακριβώς το σκέλος της θεοποίησης εκφράζει αυτή τη συμπεριφορά. Αυτή την απικιοποίηση από τις δυνάμεις που τείνουν να εκλείψουν από την τουλάχιστον επιστημολογική κοινωνιολογική πραγματικότητα, οι οποίες δεν έχουν άλλα μέσα να αντιδράσουν παρά να ανακηρύξουν τον ίδιο βασιλιά με διαφορετικά ρούχα. Ο βασιλιάς είναι ο Ντυρκέμ. Και ο Ντυρκέμ από την έννοια ότι υπάρχουν νόμοι, υπάρχουν νόρμες μεταξύ των οποίων η συνεκτική και η πολύ βασική είναι η ιεραρχική διάρθρωση, όπου υπάρχει κάτι το ανώτερο, που είναι τώρα τα ποσοτικά μέσα, τα μεγάλα δεδομένα, είναι ο Θεός. Από την άποψη του Τάρτ, ακριβώς ίσχυε το αντίθετο. Εάν το δεις τον μηχανισμό της αξίας των ποσοτικών μεθοδολογιών από κάτω προς τα πάνω, αυτά δεν είναι για να παραγάγουν κάποιες αυτορυθμίσεις στο μικρό επίπεδο, κάθε άλλο παρά νόρμες. Αν πάει να μιλήσεις για νόρμες με την πρώτη γενιά των ανθρώπων που αναπτύξανε τα σημερινά εργαλεία της πληροφορικής, φυσικά θα σε κοροϊδέψουν. Αν μιλήσεις για νόρμες με χακεράδες, αν μιλήσεις για νόρμες με τους ανθρώπους των Wikileaks, τους ανώνυμους κτλ, θα κοιτάξουν κάπου αλλού. Ο Θεός είναι μια νόρμα. Ο τρόπος με τον οποίο γίνεται η απικιοποίηση του δυναμικού, γιατί μιλάω για ένα ενδυνάμει δυναμικού της ποσοτικοποίησης αυτής της ποσοτικοποιημένης ιδέας του Τάρτ, είναι με το να την ανακηρύσουν σαν κάτι που δεν είναι, σαν κάτι το παντοδύναμο, το οποίο έχει και αξιακό χαρακτήρα. Ενώ το μόνο που σε αυτό στηρίζεται είναι στη συγκρουσιακή δύναμη της αντίθεσης, την οποία μπορεί να τη φέρει από κάτω προς τα πάνω οποιοδήποτε με ειλικρινή τρόπο εμπλέκεται σε αυτή την υπόθεση. Αυτός δεν θα δεχθεί ποτέ την θεοποίηση των μαθηματικών. Η θεοποίηση των μαθηματικών ή η φετιχοποίηση των μαθηματικών θα επιβληθεί σε αυτούς που χρειάζεται να εφαρμόζουν τα μαθηματικά ή τα μεγάλα δεδομένα ή τις ποσοτικές αυτές μεθοδολογίες μέσα σε ένα περιβάλλον πέρα για πέρα περιφραγμένο, μέσα σε συγκεκριμένα κανάλια, ρουτίνες εφαρμογής, ούτως ώστε να γίνεται ο πλήρης έλεγχος αυτού του έργου που παράγεται από αυτά τα πλαίσια. Το γεγονός ότι, δεν ξέρω, αυτοί που καταφεύγουν σε αυτού του είδους τη φετιχοποίηση έχουν δεχθεί, έχουν υποχωρήσει στο να πάρουν τα αποτελέσματα της δουλειάς των χακεράδων, των πρώτων ανθρώπων της πληροφορικής, αλλά και ιδεών όπως είναι αυτές του Κάρτ, δείχνει ακριβώς το αντίθετο, την παντοδυναμία τους. Δηλαδή, μέσα στο πλαίσιο αυτής της σύγκρουσης, η αντίδραση από όσους θέλουν να εξασκήσουν περισσότερο έλεγχο και να κατευθύνουν αυτό το επαναστατικό, δυναμικό για αλλαγή που έχουν τα νέα μέσα, πάλι στο παλιό,
δείχνει ουσιαστικά τη σημασία και τον κίνδυνο που αντιμετωπίζουν αυτοί. Και αυτό νομίζω είναι για τους ανθρώπους που θέλουν να δουλέψουν από τη μεριά της παράδοσης του TART. Ουσιαστικά αυτή η ιδέα είναι ένας συντελεστής για κάποια ενδυνάμωση, για κάποιο empowerment. Να εμψυχώνουν δηλαδή από το πόσο εύκολα τείνουν να τα φετιχοποιήσουν, να τα θεοποιήσουν, να τα ελέγξουν μέσα σε ταμπέλες, μέσα σε δομές οι οποίες είναι πέρα για πέρα τεχνητές. Αυτή ήταν η ιδέα του TART. Και ακριβώς για αυτή την ιδέα, πάνω σε αυτή την ιδέα έπεσε ο TART. Δεν υπήρχε περίπτωση στην εποχή του, δηλαδή στο τέλος του 19ου αιώνα, να μην βρισκόταν ένας Durkheim και να μην ήταν ο ίδιος ο Emil Durkheim, κάποιος άλλος θα έπρεπε να κατασκευαστεί για να βάλει τον Gabriel TART στη θέση του. Αυτό θα γινόταν έτσι κι αλλιώς. Και αυτό ακριβώς λέει και ο Latour, αλλά και ο Deleuze. Αυτές ακριβώς τις ιδέες προσπαθούν να προχωρήσουν αυτοί στο πλαίσιο βέβαια της ριζοσπαστικής φιλοσοφίας. Ευχαριστούμε. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση? Ναι, παρακαλώ. Θέλετε να μιλήσετε στο μικρόφωνο? Είμαι ψυχαναλήτρη από την ιατρική σχολή του ΕΚΠΑ. Η ερώτηση για το Μωυσή Μπουντουρίδη. Προσπαθώ να καταλάβω πώς μπορώ να φέρω αυτά που είπες σε αυτό που εμένα και πολλούς άλλους και εμένα μας ενδιαφέρει και που είναι το προοδευτικό πολιτικό κίνημα, η ριζοσπαστικοποίηση. Ήδη στην ψυχανάλυση έχουμε ένα κλάδο που λέγεται ριζοσπαστική radical psychoanalysis που έχει πάρει λίγο αυτό το μήνυμα ανάμεσα στο molecular, κρατάω την τελεζιανή ορολογία, ανάμεσα στο molecular, το μοριακό, το στάσιμο και το molar που είναι το μαζικό που έχει τις γραμμώσεις. Η ερώτησή μου είναι η εξής. Σκέφτεστε, σας ενδιαφέρει πώς η δική σας parlance, η δική σας ιδιόλεκτος θα περάσει να καλύψει τις ανάγκες των συνανθρώπων που ήδη δημιουργείται ένα πολύ μεγάλο κενό. Από μια μεριά καλπάζει η πληροφορική και από εκεί έχουμε πάρα πολλά άμεσα ωφέλη, αλλά όσο πιο πολλά ωφέλη έχουμε από εκεί, διαδίδεται την πληροφορία σε πολλά επίπεδα, τόσο πιο πολύ πίσω αφήνει τους ανθρώπους. Έχω την αίσθηση δηλαδή ότι οι άνθρωποι μένουν πίσω, μένουν έξω. Είναι αυτό στο μέλημά σας ή θα αρκεστείτε στην θεωρητική διατύπωση και θα την αφήσετε θεμητό και αποδεκτό να λειτουργήσει με τον τρόπο που λειτουργούσαν όλες οι μεγάλες παραδόσεις και τα παραδείγματα. Σας νοιάζει πρακτικά πώς μπορεί να περάσει αυτό στον κόσμο και πώς μπορεί να δυναμώσει το ριζοσπαστικό και προοδευτικό κίνημα εν ώψη ενός καλπάζοντος καπιταλισμού που έχει ακριβώς τα ίδια εφόδια? Ευχαριστώ. Κλόι, νομίζω ότι παντού και πάντοτε και για όλους, αυτό το concern ήταν υπαρκτό. Και ειδικά για την ψυχανάλυση, αλλά και παράλληλα για τη φιλοσοφία, να αναφερθώ στο Λακάν. Ο Λακάν, αυτά που έγραφε, τα διατύπωνε και μαθηματικά και συμβολικά. Δεν ξέρω, αν δεν έτυχε να το συζητήσουμε ποτέ μαζί, αλλά είχα μιλήσει στο παρελθόν με γνωστούς ψυχαναλυτές και είμαι σίγουρος ότι τους ξέρεις, εδώ στην Αθήνα, οι οποίοι μου κάνανε ερωτήσεις για την τοπολογία που χρησιμοποιούσε ο Λακάν. Δεν μπορούμε να κατηγορήσουμε ότι ο Λακάν ήταν αδιάφορος κάνοντας αυτή τη φορμαλιστική ψυχανάλυση. Δεν μπορώ να τη χρωματίσω γιατί δεν είμαι ψυχαναλυτής και να την κατηγοριοποιήσω κάπου. Και νομίζω ότι γενικώς έχει γίνει αποδεκτή σαν λακανική ψυχανάλυση, η λακανική σχολή. Αλλά δεν μπορούμε να του πούμε ότι δεν ήταν ευαίσθητος στο να κάνει κάτι χρήσιμο. Είχε κάνει μια επιλογή για αυτόν τον μαθηματικό ποσοτικοποιημένο από την άποψη τη συμβολική φορμαλισμό και προχωρούσε. Αυτό το ίδιο το συνέχισε ο Μπαντιού, παραδείγματος χάρη, με τη θεωρία συνόλων στη φιλοσοφία. Το έκανε ο Ντελέζ με ό,τι αφορά τα διαγράμματα ή την διαγραμματολογία, που είναι κάτι πολύ σημαντικό και ουσιαστικά ήταν το πρόδρομο ενοιολογικό πλαίσιο για αυτό που σήμερα λέμε visualization των δικτύων.
αυτά τα διαγράμματα, και όχι μόνο Ντελέζο, Σατλέ και ούτω καθεξής. Η δική μου η προσπάθεια φυσικά εντάσσεται σε ένα θεωρητικό πλαίσιο, αλλά σε ό,τι αφορά τις δυνατότητες πρακτικής επέμβασης που έχω, υποχρεωτικά προσαρμόζεται στο ιδιαίτερο κόντεξ αυτό των δυνατοτήτων. Διδάσκω σε πανεπιστήμιο, επομένως όταν κάνω μαθηματικά και πληροφορική, γιατί κάνω και τα δύο στους φοιτητές, προσπαθώ να τους εμπνεύσω αυτή τη χρησιμότητα των εργαλείων των μαθηματικών και της πληροφορικής, η οποία θέλω να τους δείξω απλά από τα παραδείγματα, μέσα από τις δυνατότητες που έχει ανοίξει η πληροφορική και τα δίκτυα σήμερα, ότι μπορεί να είναι ένας συντελεστής κοινωνικού μετασχηματισμού. Και το βλέπουμε αυτό στα κοινωνικά κινήματα. Το βλέπουμε πώς συγκεκριμένα εργαλεία της σημερινής τεχνολογίας της πληροφορικής διαμορφώθηκαν στους δρόμους και στις πλατείες. Το Twitter, πολύ πιο... αν θέλετε να σας συστήσω, υπάρχει ένα πολύ ωραίο άρθρο γραμμένο από την ομάδα που λέει την Invisible Committee, το Fuck Off Google, το οποίο περιγράφει με ιδανικό ακαδημαϊκότατο τρόπο την εξέλιξη και τη σημασία της επανάστασης της τεχνολογίας, της πληροφορικής και των δικτύων για μαζικούς αγώνες, για κοινωνικούς αγώνες, για κοινωνικά κινήματα. Φυσικά αυτό το άρθρο μην ψάξετε να το... μην γκουγκλάρετε Google Fuck Off, γιατί Google το έχει κομμένο, αλλά μπορείτε κάπως ή αλλιώς να το βρείτε, ίσως αν θέλετε εγώ το έχω κρατημένο, μπορώ να σας το στείλω. Κάπως έτσι θα απαντούσα το ερώτημά σου. Ευχαριστώ. Υπάρχουν πολλές ερωτήσεις. Η Ελίνα. Hello, my name is Elina Makri. I'm a Greek journalist, and I would like to ask Nicolas. I have followed your work from since you were based in France, and right now you're in Berlin. And I would like to ask you: are you satisfied with the work that is required by you? Are editors, companies, media companies asking you to prepare a lot of research over data, or do you think it's just a niche and it's impossible to survive? Because it's good to discuss about, of course, all of us, we understand and we try to be data savvy, but at the end of the day, can we really feed ourselves from that? Sure, I mean, it's okay to evolve in a niche market. I mean, we've been profitable for the past 5 years, we have good salaries, so I'm really happy about that. It's just that I think data journalism is going to remain fairly small, and even if we have once a year or so stories like the Panama Papers or the Bahama leaks, but yeah, it's going to remain small. And as to the standards of newsrooms when it comes to data journalism, they're not that high. They don't check data that much. Yeah, I'm just asking because I think in Greece publishers are not so much interested about data, and I don't know, but the audience can tell if they think they have any experience about pieces, articles that have been bought or easily sold to the newspapers. I think the market is very difficult here. Yeah, I mean, it's the same everywhere in Europe. People are going, I mean, the newsrooms are okay to buy stories. So in Northern Europe, it's like 150 euros for a piece. I know it's less here, but doing good data journalism is going to cost you between, I don't know, 2,000 to 10,000 euros if you spend like 2 full months on a piece. And obviously they don't buy that. But it doesn't mean that you cannot finance it. I mean, you have lots of grants. You have the Google Digital News Initiative. You have Journalism Fund, Journalism Grammy. You have lots of ways to finance your work. Γεια σας. Παναγόπουλος Ανδρέας, δημοσιογράφος. Ήθελα να ρωτήσω το εξής. Κυρίως τους δύο καθηγητές. Εδώ και καιρό ασχολούμαι με την ανάλυση δεδομένων, δεν ξέρω αν μπορώ να το ονομάσω μεγάλα δεδομένα, που προκύπτουν από τα social media. Αυτό που λέμε monitoring.
Ασχολούμαι κυρίως ερασιτεχνικά, γιατί δεν υπάρχει επαγγελματικό ενδιαφέρον στην Ελλάδα για να βγουν πράγματα. Αντιμετώπισα από την αρχή και αντιμετωπίζω το γλωσσικό θέμα. Δηλαδή, παίρνοντας δεδομένα από την Ελλάδα, πρέπει να έχεις να κάνεις διαφορετική γλωσσική επεξεργασία ή να βρεις κάποιους κανόνες σε σχέση με δεδομένα από την Αγγλία, από τη Γαλλία ή από οπουδήποτε αλλού. Αυτό, για, θα γνωρίζετε σίγουρα, ίσως δεν γνωρίζουν κάποιοι, προσπαθούν να το αντιμετωπίσουν με μεγάλα εργαλεία που είναι έτοιμες πλατφόρμες και να βρούνε στην ανάλυση δεδομένων ακόμα και τα συναισθήματα που εκφράζονται από τους χρήστες. Καταλαβαίνετε ότι το γλωσσικό πρόβλημα μπορεί να το συναντήσεις από το απλό bullying, ποιες λέξεις κλειδιά θα βάλω για να ξεκαθαρίσω κάποια δεδομένα, μέχρι και να βρω την αίσθηση που έχει κάποιος όταν δεν μιλάει καθαρά ότι μ' αρέσει ο καφές, δεν μ' αρέσει το τσάι, αλλά το εξηγεί εμέσως. Τι ρόλο μπορεί να παίξουν οι γλωσσικές επιστήμες και η γλωσσολογία, και αυτό το ρωτάω και σαν δημοσιογράφος που άμεσα έχω σχέση με τη γλώσσα ή αναζητώ τέτοιου είδους πράγματα, διότι δεν αναφέρθηκε καθόλου αυτά τα θέματα από όσα μας είπατε. Ευχαριστώ. Είναι αλήθεια ότι, το είπα λίγο πρόχειρα, ότι πράγματι έχουμε μεγάλο πρόβλημα με την αξιοποίηση των εργαλείων όταν θέλουμε να δουλέψουμε την ελληνική γλώσσα. Το ίδιο κουβεντιάζαμε χτες με τον Νίκο τον Σμυρνέο και με κάποιον άλλο συνάδελφο που κάνει εδώ το διδακτορικό του στο Πάδιο, που προσπαθεί να χρησιμοποιήσει τα ίδια εργαλεία. Από ό,τι ξέρω, το Πολυτεχνείο έχει δουλέψει λίγο στον τομέα του sentiment analysis και υπάρχουν κάποια ανοιχτά λεξικά που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, αλλά θέλει αρκετό ψάξιμο για να στήσει το συνολικό πρόγραμμα. Στα υπόλοιπα, ναι, είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα, είναι υπαρκτό πρόβλημα. Προσπαθούμε να δούμε πώς θα το ξεπεράσουμε. Νομίζω ότι εκεί χρειαζόμαστε τη βοήθεια των ανθρώπων της πληροφορικής, που θα μας διευκολύνουν να πάρουν τη δουλειά μας και να την ενσωματώσουν στα εργαλεία τους. Δεν έχω κάποια άλλη απάντηση. Σκοντάφτουμε στο ίδιο πρόβλημα. Το Node Excel είναι ένα καλό εργαλείο, που όμως πάλι δεν πετυχαίνει καλά ό,τι είναι ελληνικό. Το έχω δουλέψει για λίγο καιρό. Με τα ξένα τα πιάνει μια χαρά, αλλά τα ελληνικά έχει πρόβλημα. Και είναι μόνο για Windows, πράγμα πολύ δυσάρεστο ούτως ή άλλως. Δεν είμαι σίγουρος, Αντρέα, ότι κατάλαβα το ερώτημα. Ακριβώς αυτό που ήθελες να πάρεις σαν απάντηση. Αλλά πραγματικά, ναι, το να πω και εγώ ότι συμφωνώ μαζί σου ότι υπάρχει ένα πρόβλημα. Από μια άποψη όμως, εγώ θεωρώ ότι αυτό το πρόβλημα είναι αποτέλεσμα μιας άνησης κατανομής μεταξύ της ενέργειας της χρήσης και της ενέργειας της ανάπτυξης. Όταν η πολιτική της χρήσης, του marketing, της προώθησης, της εμπορευματοποίησης των προϊόντων της πληροφορικής στηρίζεται αποκλειστικά και μόνο σε μια παθητική χρήση, χωρίς καμιά ενεργητική συνεισφορά στην ανάπτυξη αυτών των πραγμάτων, φυσικά τότε θα υπάρχουν τέτοιου είδους αδιέξοδα, θα υπάρχουν κάποιοι, σε αυτή την περίπτωση μιλάμε για εθνικές γλώσσες, που θα νιώθουν αδικημένες ή, εν πάση περιπτώσει, θα νιώθουν ότι δεν έχουν τόσα πολλά resources όπως οι ισχυρές γλώσσες, που καλύπτονται από μεγάλες εταιρείες κτλ. Και προωθούνται πίσω από όλη αυτή την εκστρατεία της εμπορευματικής προώθησης, του marketing και ούτω καθεξής. Από την άλλη όμως μεριά, τα περισσότερα, αν όχι όλα, τα εργαλεία της πληροφορικής, συμπεριλαμβανομένων αυτών για το sentiment analysis που ανέφερες, είναι εργαλεία ανοιχτού κώδικα, open source. Επομένως, είναι εύκολο, δυνητικά εύκολο, να τα προσαρμόσει κάποιος στις ανάγκες ή τις χρήσεις της customized, τις πολύ συγκεκριμένες που έχει και οι οποίες μπορεί να είναι και λίγο ρηγμένες από την αγορά
από την αντίστοιχη αγορά, αλλά βέβαια και πάλι θα προσπαθήσει να προχωρήσει με το ίδιο μοντέλο που προχωρούν οι developers, δηλαδή το συνεργατικό μοντέλο. Και για το συνεργατικό μοντέλο υπάρχουν εργαλεία που αναπτύσσονται. Είναι εργαλεία ανοιχτού κώδικα. Και δεν ξέρω πόσο το έχουμε καταλάβει αυτό, ότι μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα αποτέλεσμα για να λύσουμε τέτοιου είδους προβλήματα, γλωσσικά παραδείγματος χάρη, εάν δουλεύουμε κομματιαστά. Να δουλεύουμε με αυτό που, δεν ξέρω, με κάποιο τρόπο υπάγεται στη λογική της αντικειμενοστρέφειας, το object-oriented. Το σπάει σε κομμάτια, ο καθένας κάνει ένα κομμάτι και μετά είναι το θέμα η σύνθεση. Και βεβαίως η σύνθεση μπορεί να γίνει και ανασύνθεση, να διορθωθούν, να φτιαχτούν κτλ. Δηλαδή με μια επανάληψη, όπως έλεγε ο Ντελέζ και ο Τάρτ παλιότερα. Επομένως, έχουμε τη μεθοδολογία, έχουμε το πρόβλημα, μένει να ακολουθήσουμε έναν διαφορετικό δρόμο από εκείνον της παθητικής χρήσης της αγοράς ή, εν πάση περιπτώσει, να δώσουμε λίγο μεγαλύτερη αξία σε προϊόντα πληροφορικής που είναι αποτελέσματα αυτών των project, ελεύθερου λογισμικού. Είμαστε μαθημένοι να αγοράζουμε έτοιμα πακέτα, έτοιμες εφαρμογές, οι οποίες είναι μέσα σε πολύ συγκεκριμένα κανάλια. Και σίγουρα, αν όχι εμείς, κάποιος θα βρεθεί κάπου έξω. Ναι, αλλά δεν είναι η συγκρουσιακή διάσταση εδώ πάνω. Είναι ότι υπάρχουν developers, υπάρχουν άτομα, ομάδες που συνεργάζονται μεταξύ τους, οι οποίοι προσπαθούν ουσιαστικά να αντιμετωπίσουν αυτό το θέμα της περιθωριοποίησης των δικών τους αναγκών. Και κακά τα ψέματα, αυτοί δημιουργούν το πραγματικό breakthrough, την πραγματική επανάσταση στην πληροφορική. Οι άλλοι απλώς πουλάνε και αγοράζουν, κάνουν το marketing, ας το πούμε. Γιατί και αν κάτι που βγαίνει από αυτούς, αν θες σε ακραία περίπτωση πες τους hackers, κάτι είναι πραγματικά εμπορικά εκμεταλλεύσιμο, θα έρθουν και θα τους πάρουν. Θα το πάρουν, θα τους προσλάβουν σε δουλειές και γίνεται αυτό το πράγμα. Αλλά αυτό δεν τελειώνει ποτέ. Πάντοτε αυτοί θα προσπαθούν να το βάλουν σε εμπορικά πλαίσια και πάντοτε η ανθρώπινη επινοητικότητα, δεν ξέρω, η διάθεση του ανθρώπου να λύνει όλο και καινούργια προβλήματα, να αντεπεξέρχεται σε καινούργιες δυσκολίες, δεν σταματά. Ευχαριστούμε. Φτάνοντας προς το τέλος αυτής της συνεδρίας, έχουμε δύο, αν δεν κάνω λάθος, ακόμη ερωτήσεις και μία της συντονίστριας. Παρακαλώ, ο λόγος εσάς. Αναστασία Ασλανίδου, είμαι από το Advanced Media Institute. Σε συνέχεια της προηγούμενης ερώτησης προς τον κύριο καθηγητή Σκαρπέλο και Μπουτουρίδη, θα μπορούσαμε τότε να πούμε ότι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα Excel spreadsheets για ανάλυση σε κοινωνικές έρευνες και επομένως ποιοτικές αναλύσεις έρευνας με κάποιο είδος κωδικοποίηση, αντί να χρησιμοποιούμε έτοιμα λογισμικά, τουλάχιστον σε περιορισμένου μεγέθους δεδομένου. Και αν ναι, υπάρχει κάποιος τρόπος να μετρήσουμε την αξιοπιστία των αποτελεσμάτων και των συμπερασμάτων από την έρευνα. Νομίζω ο περιορισμός, ο σημαντικός τεχνικός περιορισμός, είναι από το μέγεθος των δεδομένων. Δηλαδή, ούτε συζήτηση να βάλεις μεγάλα δεδομένα στο Excel, ούτε συζήτηση. Το ζήτημα επίσης είναι ότι σήμερα λέγοντας δεδομένα, δεν καταλαβαίνουμε μόνο τα αποθηκευμένα ή, δεν ξέρω, παρουσιασμένα μπροστά μας στον υπολογιστή δεδομένα, μέσα σε στήλες, ξέρω, σε ένα data frame, έτσι λέγεται στην τεχνική ορολογία. Αλλά παράλληλα με αυτά, καταλαβαίνουμε και κάτι πιο σημαντικό, την επεξεργασία αυτών των δεδομένων με μεθόδους μηχανικής μάθησης. Είναι πολύ συγκεκριμένες μεθοδολογίες, οι οποίες πρέπει να είναι συμβατές με το εργαλείο που πάει να τις υλοποιήσει. Δεν ξέρω αν μπορούμε να θεωρήσουμε την πρόσθεση και την αφαίρεση της αριθμητικής πράξης σαν μια πολύ στοιχειώδη μεθοδολογία μηχανικής μάθησης, που φυσικά θα την κάνει ο υπολογιστής με αυτόματο τρόπο, θα την κάνει και ένα ρομπότ ή οποιαδήποτε τεχνητή νοημοσύνη, αλλά οι δυνατότητες εδώ είναι πολύ περισσότερες. Είναι εξαγωγή συναισθήματος, που έλεγε ο Ανδρέας. Και βέβαια πρέπει να ελεγχθεί, πρέπει να διασταυρωθεί, πρέπει να βελτιωθεί. Αλλά από τεχνικής πλευράς υπάρχουν αυτές οι δυνατότητες. Και για μένα, θα έλεγα, το κριτήριο
για την επιτυχία αυτών των δυνατοτήτων, για την επιτυχία της υλοποίησης αυτών των δυνατοτήτων, είναι να μπορέσουν να ανακαλύψουν από μόνες τους οι δυνατότητες αυτές και οι άνθρωποι που τις αναπτύσσουν, τους δρόμους, χωρίς να μπαίνουν σε προκαθορισμένες ειδικά εμπορικές πλατφόρμες, οι οποίες έχουν αυτή τη διαμόρφωση για τους δικούς τους λόγους. Το Excel, το Word, το ίδιο το λειτουργικό σύστημα των Windows, κάθε τόσο και λιγάκι θα κάνει update και είναι εμπορικά προγράμματα, θα τα αγοράζεις. Από την άλλη μεριά, τα προϊόντα του ανοιχτού λογισμικού που ενσωματώνουν expert systems, machine learning και όλες αυτές τις προηγμένες τεχνολογίες της πληροφορικής και των δικτύων, θέλουν να αντιμετωπίσουν αυτό το γεγονός της επεκτασιμότητας, να ξεπεράσουν το γεγονός ότι είναι υποχρεωμένες να τρέχουν αυτές οι εφαρμογές σε πολλά λειτουργικά συστήματα, να κάνουν μια ενοποιημένη βάση, να δώσουν τη διάσταση που τονίσατε του ελέγχου, του confirmation, του πόσου σημαντικά είναι τα αποτελέσματα αυτά και της τροφοδοσίας στην ανάπτυξη μετά από αυτό το confirmation. Να γίνεται και αυτό το corroboration της υπολογιστικής ικανότητας αυτών των συστημάτων. Αυτή είναι η διαφορά. Έχουμε εξαιρετικά λίγο χρόνο, έχουμε ξεπεράσει το χρόνο μας. Μια προτελευταία σύντομη ερώτηση από τον Νίκο. Ήθελες μια ερώτηση και εξίσου σύντομες απαντήσεις. Μια παρατήρηση πολύ γρήγορη να κάνω σχετικά με την ερώτηση του Αντρέα. Για μένα δεν υπάρχει αυτό το πράγμα που ονομάζουμε sentiment analysis. Προσοχή, γιατί μιλάμε, έτσι. Δεν υπάρχει ανάλυση συναισθημάτων. Αυτό που, για το οποίο μπορούμε να μιλήσουμε είναι ανάλυση λόγου. Από το λόγο προσπαθούμε μετά να καταλάβουν τι συναισθήματα υπάρχουν. Αλλά αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο. Σκέψου, ας πούμε, πράγματα όπως η ειρωνία, τα οποία αυτά δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή, ούτε με deep learning δεν μπορούν να καταλάβουν τι λέει κάποιος όταν μιλάει με φυσικό τρόπο. Άρα λοιπόν, όλες οι υπηρεσίες, και γι' αυτό που είπε ο Μωυσής είναι πάρα πολύ σημαντικό για το ελεύθερο λογισμικό, μπορούμε να δούμε το κώδικα και πώς αναλύει το λόγο. Όλες αυτές οι υπηρεσίες που σας λένε πατήστε ένα κουμπάκι να δείτε το sentiment analysis, είναι θετικό ή αρνητικό, είναι γιατροσόφια. Δεν έχουν καμία επιστημονική βάση, είναι απλώς marketing και δεν χρησιμεύουν σε τίποτα για μένα. I would like very briefly to go back to what Nicolas said about the term post-truth and the political lie and the lie, which becomes a convention in the public sphere and the political sphere. And I would like to ask you, Nicolas, but also Yannis and Moises, in journalism, a fact is a fact, or a fact cannot be wrong, or it ceases to be a fact. A piece of data, on the other hand, can be true or false, but it remains data. And I would like to ask you, can data journalism produce lie, can lie, and how? I mean, if you take the definition of data journalism as doing social science in the newsroom, then everything you do is done according to the scientific method. So you can do things that are wrong, but then because it's the scientific method, you can just do it again and try to get it right. If you take another definition of data journalism, which is just doing things with data, it's very easy to produce lies. And actually, it's some of the tools, like doing charts, for instance. You have a bit of research in this direction that shows that if you put a chart in an article, any chart, doesn't have to have any link with the article. It can be something totally unrelated. If you have one chart in your article is going to be much more credible, and people are going to believe what's in it. And you see that, I mean, if you watch Fox News, for instance, you have lots of charts on Fox News that are totally false, totally wrong, but still it gives credibility to the media outlets that does it. So to answer your question, yes, you can, using the technique of data journalism, you cannot do, you cannot produce falsehoods, but using the tools of data journalism, yes, you can, and that's a problem. I thank all the participants in the panel. Ευχαριστώ όλους τους ομιλητές αυτής της συνεδρίας. Και έχουμε νομίζω διακοπή για κάποια πρακτικά πράγματα.